είχα αϊπνίες, η Σοφία πάει να κοιμηθεί και εγώ έπαιξα και έγραφα. Βέβαια αυτά εδώ πρέπει να γνωρίζετε πρόσωπα, να είστε πάνω από 60-65 χρονών για να ξέρετε και τα πρόσωπα. Αλλιώς μπορεί και να μην καταλάβετε και τίποτα. Δεν θα σας θυμίσουν τίποτα. Ο σινεμά, τώρα ξεκινάμε τα παιδικά μας τα χρόνια. Αναμνήσεις παιδικές. Από του Ζουβλή. Ο σινεμάς ήταν για μας είδος πολυτελείας. Και αν τζάμπα τρίπονε κανείς, πάτσα καντζαρουλίας. Υπαρκτά πρόσωπα είναι. Ένα μεγάλο γεγονός ήταν τα παγκύρια. Κουτσά γκαζιόλια μάζουναν τζαμπάζες στα τσαΐρια. Και οι ζουρναλιστές είχαν για τριήμερο κυλήρια. Ο Στάμος και ο Μόδης της πουλούσαν δαμαλούδες. Και ο Κοφάλαλος Μουτιός με του καλάθι σπαθούδες. Τώρα εδώ τα γράφω με μέτρο και με καταληξία. Ο Τσαγκάλης με την Κάιντα έπαιζε ίδιο χαβά. Και ο Τιτέλης στο παζάρι πουλούσε τον Τζιρουλχαλβά. Και ο Ντιούτης και Μαρίτς Γριάς πουλούσε ο Τζαντός. Γκαζόζια, σπόρια, μπάλγαμπα, ο Γιώργης ο Γκαβός. Το τάλιρο του μεταξά τα μπήκαζε και νύχτα. Μόνο που το πασπάτευε και το έπαιζε με σκούφτα. Κουρνουφουλιών Μπαχτσεβανέοι πουλούσαν τις ντουμάτες. Παστέλια και ζαπκούδια ο δάσκαλης ο Σταμάτης. Από το Λάκη Φουκαρέ δεν πήγαινες για ψώνια. Με την τζουμάκα κόσεζε επίδοξα κλεφθρόνια. Ο γενικός συμπέθερος σπάνια περπατούσε και το Λευθέρδεο. Μα έβγαζε για απόσυρση τη φοράδα που αποκτούσε. Ήταν ο Λουψλά. Του Μουλαδούρ Παζάρεβι, Θανάσης Νταλαβέρας και ούλου και θα πισμάνει δεν θα έφτανε εις πέρας. Ο Κικιμόπους βάρνιζε σκιουμπούδες και καγκάλια. Και όταν σαλδούσαν τα σκυλιά, έχανε τα πασκάλια. Τη μέρα των ταξιαρχών γύρναγαν τα σοκάκια ο Κικιμόπους και ο Μουκλής τα δύο κασαπάκια. Μουκλής στρατηγός. Μα πιο πολύ αναπολώ και το ξυκλάδου τον καιρό. Με 10 φούσκες έπαιρνα από το μαγκίτσα παγωτό. Όλο το σόι στο Γιαρδίμ ερχόταν για μια μέρα, μα ανακατώνοντας φουσκιά που καθαρό αέρα. Μία αξέχαστη μορφή, μέγας εργατολόγος, ήταν και ο Σάλταρας, ο άοκνος ο Γιώργος. Ελαστικό ωράριο τηρούσε ευλαβικά, από τις 12.30 πλώρη για τα προσφυγικά. Αηδόνομοι του Θόδωρη ζούσαν με το Ομούτσι. Ο Γιώργης ο κουβαλητής να φέρει του Γεούτη. Άνθρωπος πολυτάλαντος της ξακουστής μας πόλης, ο Βλασακούδης ήταν ο διάσημος αποστόλης για τον παπά μου Γεώργο. Τον πάπου Γιάννη Μπουζούρια εσύ με ψεύτικο κουμπούρ και με τις κακμάρες έφτασαν ως του κομμαντατούρ. Συνδιαταγμένες ήτανε βόρειο τυρισμάκης, πανίους κουπαντούσι απ' νιόφι του ταυλάκι. Ρόλους πολλούς μας έπαιξε από διάφορα πόστα, μα το γιατρό τον έκανε μόνο στον Αποκώστα. Που καρικλούδια έφτιαχνε με κάθε λεπτομέρεια, μέτρα στο σπίτι θα σέπαιρνε για κόλο και περιφέρεια. Και στο σχολιασμό για τη γλυκιά πατρίδα, καιρός είναι να θίξουμε την τόπια εφημερίδα. Καλύτερα να ακούσει, για την Γιάννη, μουτσάρα στην καμπάνα παρά τα μυστικά σου να άκουει η Σουλτάνα. Ποια χόρση, ποια ακούσκη, ποια δάφκη με την πυθυρά, απ' του καντάρ θα μαθηθεί ως τη γελαδρά. Αλίμουνο αν φώναζες, έπρεπε να κρυφτείς. Κάνια, μουλιάξε έρχεται για να τον παντρευτείς. Μάνα πουτάνα ήτανε και εσύ μεγάλο στοιχειό. Σ' έχει από ένα βούργα, ξέρει μου το χωριό. Από τα γυλάρια της βουηλές και από τα κατσαμπούκια καιρός ήταν να βλέξουμε και με τα φεϊσμπούκια, γιατί αυτά είναι μέσα στο facebook. Ένα επίκαιρο τώρα για... επειδή είχαμε και προεκλογική. Είχαμε και προεκλογική. Λίγο να αναφέρω για τον Μουστόλη Βλασακούδη, λίγο γιατί οι περισσότεροι θα δεν ξέρουν βέβαια. Τον ρωτάει μια μέρα για τον πάρα πολλά, λέει Μουστόλη, τι να ψηφίσουμε σε αυτές τις εκλογές. Ήταν τότε ένα κεντρογενές του 50, πλαστήρας, Νικόλος Πλαστήρας του ΕΠΕΚ. Λέει, εγώ θα ψηφίσω ΕΠΕΚ.
Λέει ΕΠΕΚ, λέει, πού το θυμήθηκες, λέει, εγώ μου. Λέει, θα ψηφίσω ΕΠΕΚ για να είμαι και απέδου και ΕΠΕΚ. Και από εδώ και από εκεί ήταν κεντρογενές το κόμμα. ΕΠΕΚ, λέει, για να είμαι και απέδου και ΕΠΕΚ. Εγώ παραμονή των εκλογών του 12, του καλοκαίρι, πρώτη φορά που έγιναν οι εκλογές. Λοιπόν, παραμονή των εκλογών, Σάββατο βράδυ, λέω, τι να γράψω, αύριο έχουμε εκλογές, τι θα πιάσουμε πάλι. Οπότε κατευθείαν με βγαίνει. Δεν ξέρεις ποιο παπούτσι πατάει, τι συγκλεντίζεις εκεί του σουντής, ακόμα δεν απίκασες ποιο παπούτσι πατάει. Ξορθώθηκες, πατλάξαν φούσκες και ακόμα θα μάζεις τι σε αμπουδάει. Ζουρίσκεις, ξεζουρίσκεις, τι καρτηράς, τι καλέψεις να πάτεις κόμμα για να αλλάξεις τα μυαλά σου. Δεν φτάνει τόσα απούτα, σκέφτονται και εσύ, τι καρτηράς και σου λιώσει, θα το γελάτε ψηλά στη γραμμή. Του τρένου θα σε τσαλαπατήσει και εσύ του βλέπεις που έρθει και στέκεις σου κόμμα εκεί. Και καρτηράς του θάμα να γίνει με τον καιρό, δεν απίκασες κόμμα που στο θάμα δεν έρθει που μαναχώτ. Εσύ θα βγάλεις το θάμα και εκεί μην καρτηράς. Σκούπωσε τα μανίκια και βιάσα την αμποράς. Καλύτερα να είσαι ένα άλογο και κτσό παρά γελάν δεμένο να τρως από το σανό. Τα άλογο και δεμένο μπορεί να κουπαρντείς. Τη γελάδα και να κλείσουν δεν θα ξυμητείς. Τι καρτεράς για να σκουθείς, τον τάγωνο να σε τσουμπείς. Και ύστερα τι θα φτιάσεις, θα αρχινήσεις να κουσιάεις πλάκα μπλά, γούρνεις τσούκες, ξουρθώθηκες κάτα καλά. Το σήκωμα γέννηται όσο είναι καιρός και έχουμε δυνάμεις για πίσω και για μπρος. Δρόμος έχει ανηφόρα, τα μπήκασες αυτό. Πάτσε στα πουδάρια, δούλεψε το μυαλό. Και άμα έχει εμπόδια, παντέγα θα βρεθεί να φτιάξουμε καλύτερη και όμορφη τη ζωή. Να λες, εγώ θα αλλάξω τον κόσμο, μαναχώς. Και τότε μη φοβάσαι, θα έρθει ο λυτρωμός. Αυτά που θα σας πω τώρα είναι όλα πραγματικά γεγονότα, όλα έχουν γίνει. Είναι η παρκλάκη τα πρόσωπα και τα γεγονότα έχουν γίνει. Τώρα μπορεί να βάλουμε και λίγο αλάτι, αλλιώς δεν τρώγεται και το καλύτερο του μπόμφιλε να τον φέρουμε. Αν δεν είναι αλάτι, μουτιός, όλη μέρα έσκαπτε στα μπέλ με το ταρατόρ και με το σορμπέτ. Δεν έχει τα κάτι να πάρει τα ποδάρια. Λέει την μπάμπου, η Βαγγελούδα, λέει Βαγγελούδα, πότε θα σφάξουμε, λέει, καμιά κότα να φάμε. Α, λέει μουτιό, άμα την τσακώσει καμιά κότα αρνηθόψουφος, θα την κόψουμε, λέει. Λέει, και πού θα βγάσω εγώ, είναι και λίγο γείτονας αυτός. Λέει και πού, απλώς δεν λέω επώνυμο. Λέει και πού θα βγάσω εγώ, λέει, πότε θα την τσακώσει αρνηθόψουφος στην κότα. Να, λέει, θα καλερώσει τα μάτια και θα πλαταρίζει, λέει. Και θα βγάλεις, λέει, πόχη αρνηθόψουφο, λέει, και την κόψουμε. Πάει παίρνει μουτιό στο συμπουδάβλι είναι εκείνο στο φούρνο τα κάρβουνα. Πάει παίρνει μουτιό στο συμπουδάβλι και την κουπανάει, εκεί που πάω Βαγγελούδα δεν πήρε χαμπάρι, την κουπανάει την κότα μια, αρχίζει να ξυπνάει την κότα να πλαταρίζει. Όσε Βαγγελούδα να πλαταρίζει την πέτνους, αυτός τον πέτνου, τον τρανό. Πέτνους, τον τζάκουσε εδώ, μουτιό, πάνω στον κούτσορο, πιτσέρτσε τον πατσάμι, τον παλτάρι, να μην ψοφείς. Τον έσπαξε μουτιός, λέει, τι είμαστε στην διένυση, τώρα λέει εγώ εγώ. Και τον πάνε τον πέτνο και τον έβρασαν. Και λέει, συμπουδάβει και πάλι συμπουδάβει. Πότε καητηρώ εγώ τον αρνηθόψοφο, θα ψοφήσω εγώ. Έχει παραλλαγία. Λίας για εμάς μια μέρα πάει στον καράτη με τα ποδάρια. Στην κατοχή του 43. Για εμάς, για όσους ακούνε. Ήταν πολύ μαύρος και τον μια να βγάλει το γιασμά. Το 43 τον προσφέρεσε ένα τζιπ Γερμανί. Αυτός λέει τι έχω να χάσω, λέει, ας τον δείξω, λέει, τώρα τι έχω να χάσω. Λέει, δεν μπορείς να πάρει τα πουδάρια, ξεπουδαριάζει και λέει, να ρηχτώ, λέει στον επιλογία του Γερμανό. Τον λέει ρίξ, νίξ, νίξ, ρίξ, άδρα. Αυτός λέει, αφού μιλάνε ρίξ, σκόνει το πουδάρι να ανεβεί στην καρότσα, τον πατοκάει μια κλωτσιά Γερμανός. Λέει, σιρότσα, λέει, νίξ, πάλι τον κάνει. Λέει, μήπως μιλάει όχι. Κόμμα θα τον έδερνα. Μουτσάρας Γιώργης έφυγε πάει αυτονοφρορός του Πήλιου κάτω. Έκανε 3 χρόνια άδεια ρεμπήρη.
ήταν παντρεμένος όταν πάει κάτω. Και από τον Πίτικλι γνώρισε εκεί και ένα φίλο του Θέμη, ήταν μαζί φαντάρ και πολιτή πολύ. Κάπου εκεί απολύθηκαν το 49, ήρθε αυτός, αλλά αυτός εδώ ήταν παντρεμένος μουτσάρας και φρικόμια. Τσίφερε μέσα, αρχίζαν να φαγώνονται αυτές, την κράτησε κανένα 1,5 χρόνο. Λέει, έτρωγε και πολύ αυτή. Λέει, δεν είναι λεφτή, πρέπει να την δώσω. Αυτός φίλος του Πίτικλι είναι τυχερό. Αυτός του τυχερό στον Πίτικλι δεν είχε γυναίκα, ήταν πεκιάς. Σου λέει τώρα εγώ να έχω δυο για άλλους, καμιά δεν είναι. Και αν λέει δυο γυναίκες, λέει, να ρε πάρτε. Την πήρε και την πάει στο τρένο να την ξεπροβοδήσει. Ο άλλος όμως ανέβηκαν, ξεπροβόδησε στο βαγόνι, ανέβηκαν ψηλά. Ο άλλος δυσιοντισμένος, προβληματισμένος, ακόμα διστακτικός. Λέει, τι σκέφτεσαι. Μη σκέφτεσαι, λέει. 2 χρόνια την κράτησα, λέει, δεν έχω κανένα παράπονο, δίκη πολύ καλή. Κι άμα δεν σε κάνει, θέλω να μπεις πάλι, την παίρνω. Την παίρνει, καλατηρή, γυλάδα, πλούσιο, τίποτα. Κι άμα δεν σε κάνει, λέει, πάλι εδώ είμαι, θέλω να μπεις. Εγώ την παίρνω. Αυτά είναι όλα υπαρκτά γεγονότα, βέβαια, έχουν γίνει όλα. Το Λάμπη, σοφιώτικα τον λένε Μπούι. Άμα ανταμώεις ένα χαράδον που σοφλιώτης του Λονδίνου, πώς θα τον πεις? Bye Μπούι. Είναι εγγλέζικα με σοφλιώτικη προφορά. Bye Μπούι θα πει γεια σου χαράδον. Τώρα που δεν είναι συγκεκριμένα τίποτα, έτσι. Εγώ θα διαβάσω τώρα αυτά, έχω δημοσιεύσει, έχει λέξει ο κύριος Κούκος και τα εξέδωσε ο Δήμος Σουφλίου. Εδώ μέσα έχει και τη σουφλιώτικα τη χαρά που λέμε και το σουφλιώτικο το ποδόσφαιρο. Αλλά θα σας διαβάσω ένα ανωνύμους συγγραφέως, δεν επιθυμούσε λέει την ανωνυμία, με τον τίτλο «Γεροντάματα ξημοράματα». Λοιπόν, τον ήξερε τη λέω τον πάπου του Διάφλη που κάθονταν σε μια γύσβα στην Παλιόστρατα. Πάει όλα, τα συσύρισε. Άρα πως γίνεται άνθρωπος άμα γυράσει. Ξημουρέν την βιντεό, ξυπουρσκέν το έργο. Κνάει τα σε σκίνκα και να σκαμμένα. Ύστερα λέει αυτές γυναίκες που τον έφτιαξαν μασάλες στις μαχαλάδες. Γυναίκες είναι γυναίκες. Εκείνο που βλέπουν και νομολογούν. Θα πεις, του βιλώνει, αλλόν το φτιάνουν. Άμα η ιδέα του πάπου του Διάφλη, όχι βιλώνει, άμα σακουράφα και συντόνιασμα ήταν. Πώς αρχίσει το μασάλι. Πάπους Διάφλης, 70 χρονών, τζιμτζιρίδικος παλίκαρος, άλλο που τία τσάβικ και του γκατζόλικ του Μαλάμου δεν είχε. Είχε και 4 παιδιά γκατζόλια δηλαδή. Καμιά φορά δεν δουλειόνταν να έρθουν στις Αθήνες τα ουλιασμένα. Άμα δεν τσίχει, έζηφε του Μαλάμου, πάει στο Λαγόιρο, καμπόσες φορές πάει στα Νάχωμα για φτύτσα, τον σκότωνε τον καιρό. Άμα τα κυβέρνηση Μαλάμου δεν μπόρεσε να του φτουρέξει. Ήρθε και κατάπισε πάπους Διάφλης, καλπαζάνιψε και μπουνακλάντσι, τέτοιους γυζαρτζής απούταν, του ζούλο στον καφινέ, ήρθε και ρουκώθηκε στο κάφκαλο, ήταν κούκι. Μουρμουτούσε όλο κάτι μπόσκα. Και από το πολύ αχλάντσμα βγήκε στον μπας παρμάκι του Ζερβί ένα τριγιάγκα του μπαμπάτσκου, σημείο πράγμα. Πάπους Διάφλης τόσα χρόνια γερουσίν θάμαξε. Στην αρχή θα να περπατούσαν του δάχλου του κάχτρες. Ύστερα θα να κρυτσίναζε και αν τα βρίσκει θάρεψε θα να πατλάξει. Κόμ μια φορά έτσι τα χράσκει, αν τα σκόθηκε ένας κόθαρος του λάκρου, θα μούτσκου παραδάγκαλο και τον φουβέριξαν γιατροί, τι είναι του μακράπτη μας άμα ήταν μπαστραβίτσα. Γόρελε και αυτό του χέρ μπασιάρτσα γκουτζαμάντι φλίτς του τζιρισμάκι, έλεγε τη θεία Τσάβη. Φέρει μωρή του παιδιό να του κόψω, θα μου την πλάτη. Ήφερε θεία Τσάβη του γιατρό, κόμμα καλά λέει, είναι Πάπους Διάφλης να πάει στην Αθήνα, να σπούν τι είναι τούτο τα σιρίδικου. Άξι Πάπους Διάφλης Αθήνα και κτάρισε τον ταλούκι. Σχού έξι ούλμος. Καλά που ήταν μόλις βαϊός, παλιός αρετήξ, έπαιζαν ντόματος του στόρι και βρήκε του κουλάρι. Για πότε τον αγκλάτσι που δεύκε έφτιασε την πυρτσά και έφτανε για την Αλεξανδρούπολη Χρυσόπηδη γόλης.
Βγήκε στον κατόφλι Θεία Σάββατ και της ξεπροβότησε. Άιβο να διούμε, μπορείς να του τνάξεις του γέννη. Αιλιά από Θεία Σάββατ. Μέρη ήξερε ότι τούτο του θηβγατιό. Τι θα έφερνε τούτο του θηβγατιό. Στα αερόπλανο μπαίνει ένα σγούλωμα, ένα κακό. Κόμματι ρε, λέει πάπου Ντάφνης. Θα με τσετσανίσουν. Ύστερα, άμα τον έβαλαν στο νούμερο και γυρλέστσι, έφυγε τάρτσομα. Βάισε, πήρε να του σουντείς και να αυλαντείς, κάτι συμπλατσμένες, παραθύμψε τόσα χρόνια με την κάκο. Ούτε πήγε πότε σκόθηκε το αερόπλανο. Εκεί από ματσαλιόνταν, έρθει ένα κουρτσούν, άμα τι κουρτσούν, να το βλέπω πως βυργουλίζονταν, τα ντραλιάζουσαν. Τι θα πάρει τον λέει, πορτοκαλάδα ή καφέ. Τίποτα κουμπουκέδουνα δεν έχεις του ρωτάει παπουκιάφρης. Αγιαρλίβκα. Σε κάτι τέτοια ήταν σάκεργας ξεπατωμένος. Να μας συγχωρέεις, λέει παππού, άμα δεν έχουμε. Φέρει τότε ένα μαστραπατζού κύριε Νηρό. Τι κουρτσούδι ήταν τούτο, με τα ορίστη, με τα παρακαλώ, με τα τι θα πάρει θυμιλωμένο. Γκαλιαρώθηκε παπουκιάφρης, του λείπει, ρωτήσκε να του λέει. Παράδειζε και κνούση κόντεψε να στραβώ σπατσάς. Μαθαίν μαρμάγκαρος του δαλούσε από τη μέσα του ξεροπνάκια. Πήγε το κουρτσούδι ως σπίτι μοιράκι ξαναπέρασε να πάρει τα κουτήρια. Ούτε να πει τίποτα για λεφτά. Ούλα τζάμπα ρε κουτήρια. Μαλάκα ένας χλούμπος από κάθονταν Γιάννα γκάμπλους ξεπατωμένους. Έλα εδώ λέει το κουρτσούδι με ένα καφέ ζουν ήταν νερούλευος. Τι να του πει το πρόσβλημα για το κουρτσούδι. Του να ανέφεραν σκαρκάλια στο κεφάλι του πάπου του Ντάφνη. Θα να έχει γύσκωμα. Θα να τον τσούμψει ντάβανος. Που ήταν κουκούδι τα τερμάς. Ήρθε και φορδόνεσε τον καβραντάει από το τσλέ να τον κακερδίσει. Για άλλους νίτσι να φανάζει με τζαμπράνα να τον ξεκάνουν. Κόσμος παταγώθηκαν, θάρεψαν αεροπειρατεία, ύστερα βγήκασαν. Πάνε να τους χωρίσουν. Λιάτσκουσαν τον πάπου του Ντάφνη, καμιά την καρδιά νοματέει, εκείνους τίποτα. Άζαπος άνθρωπος, ασβήνς. Μύρκει τα νιάτα τα που πάλεψε με την αρκούδα στους ρεμπνάρ. Φιλιφάνσα από τρανίτε. Φόβιο πράγμα. Σπιχνών κατσουγενέει σε μια μοιρά ντάρμα ντουμάνι τα αεροπλάνο. Τζαβαλιασμός κυρίου. Πώς δεν αγύψαν τα χέρια, δεν ξουρθώθηκαν, δεν σγκραπατζώθηκαν και γιόμψαν γιώματα, δεν έγιναν τα μούτρα θα να τις περπάτησε πάεγγα στην κρούτα. Καλά λέμε, δεν είχε το ματά μαζί, θα τις πάνε με το Μίτσικα. Τσάκ το κινητή για την άλλη μέρα παίρνει η εφημερίδα γόλες από τον Τόγκα, βλέπει τον πάπου του Ντάφνη με ένα κουρτσούτ πιασμένο από το χέρι, ουχτάσκελο. Όσο να πεις, καντζερουλία στόμα και στόμα με στόμα όλο το χωριό. Είχε και μια φωτογραφία εκείνου του Λιουκοβίνγκα, ήταν που ήταν περτσινιάς, ήταν καλιάρκος, τον έδινε πάπου του Ντάφνη, ο Ντάφνης γίνεται θα μπάτσαρος. Και να βγει του πάπου του Ντάφνη, πορτοσέριδο, ξανάνοιγμα με το κουρτσούτ. Αντίρτσι, θα είναι 17 χρονών ξυπούλωμα, ανάθεμα του λικουπέτσι. Έφυγε το θηριάγκαθο, ούτε γιατροί ούτε τίποτα. Στους ντέγιατς γιατροί πάει λίγο τσουμπανάς ξεπατωμένος. Θεία Σάββατ που να του φτωρέξει. Παγκούρτσε από το κακότς. Είπε τώρα δεν ήταν μπορεί που τους ξεπροβάτσας να μπορά. Ανάθεμα στα μαϊμουτζουρούκια του τόσα χρόνια. Κάτι που από τον ίδιο τον παλιότσουλο κόμμα κουρτσούδια μου γυρνάει. Τον έπιασε ένας νοικιαστός του πάπου του Ντάφνη, εκεί που ήταν πυρκοβάτσα του κουρτσούδ. Α, λέει, πάπου μου λογάει. Το βράδυ τον άξαν και στην τηλεόραση που έκανε δίρους στο Χαντζάρα. Πάπου Σάββατ λέει που μ' ακούει στο Σακατμά να δούμε για το διαζύγιο όπου te αγαπάει. Εγώ όχι να γίνει δεν να στουχνώ. Δεν να στουχνώ το πρώτο του στεφάνι. Τώρα άμα φτιάσει ένα μπουχτσιά με τίποτα τσαράκια, του σαϊκέλι, του πανταλόν, του γυράνι, του κάμψου, καμιά καλαμιγωτή κουβέρτα, δεύτερη τη μασέλα, την τζάσκα, του μπουντούτσι, του φάρμακου, του ματατζούδ, του τσαγκαρσούλ, του θκέλ, τα λαφρύ του σλιάρ και του αντζάκι. Του σκλαστήρ, του στριμωμένου, να του πάει πρώτα στους βίνους και να του πει χώρια του μπουχτσιά. Βέβαια και την πρώτα Θεός, λέω να κάτω στην τρελή την πολιτεία με την καλή παγάψα στον αέρα και να κλείσω θα μπάπους Ντάφνης.
τέτοια χάλια με τα σιφάλια πλέον, με τον πάπο του Γιάφλη, άμα το ήξερε τι λέω, αποκάθονταν σε μια γύσβα στην Παλαιόσπρατα. Αυτό είναι το Χατζάρα, κατάλαβα, είναι τη δεκαετία του 80, έτσι. Από εκεί κατάλαβα. Σήμερα το ιδίωμα, αυτό είναι κατανοητό από τους νέους του Σουφίου. Ναι, φυσικά είναι. Οι γονείς του Ρούβεν. Οι νεότεροι δεν μπορούν να καταλάβουν αυτό. Λίγα παιδιά, λίγα παιδιά. Αυτοί που ζουν εκεί, ναι. Λίγα παιδιά. Για αυτό ρωτάω. Λοιπόν, η Χρυσούλα θα δείξει ένα κομμάτι της έρευνάς της που έχει σχέση πώς βλέπουν το ιδίωμα οι νέοι άνθρωποι. Έτσι, οπότε είναι, θα ακούσετε μετά και πιο έτσι επιστημονικά τεκμηριωμένο, με πείραμα δηλαδή, πειραματικά. Εγώ βέβαια τώρα θα κάνω έτσι μια εισαγωγή στην νεοελληνική διαλεκτολογία για να δούμε πώς γίνεται αυτή η μελέτη των ιδιωμάτων και των διαλέκτων στην σύγχρονη μορφή της. Καταρχήν αυτό που ακούσαμε σήμερα δεν θεωρείται διάλεκτος στη νέα ελληνική γλώσσα. Θεωρείται ιδίωμα. Αλλά πραγματικά, όπως άκουσα την κυρία να το λέει, αυτό το κομμάτι που είναι και του 80, γιατί εγώ δεν έχω εμπειρία στο 80, είναι πιο καινούργιες οι εμπειρίες με το ιδίωμα. Πραγματικά νομίζω ότι όλα αυτά τα επιστημονικά που λέμε εμείς, ποιο είναι το θέμα και ποιο είναι διάλεκτος, μπορεί τελικά να καταλύονται και. Αποτέλεσαν 28 ενήλικες γηγενείς κάτοικοι του Σουφλίου, από τους οποίους 14 ήταν άνδρες και 14 γυναίκες, ώστε να διασφαλιστεί η ισόρροπη κατανομή του δείγματος. Εκτός από τη μεταβλητή φύλο, βάσει της οποίας διακρίθηκαν οι πληροφορητές μου, διακρίθηκαν και βάσει του μορφωτικού τους επίπεδου και της ηλικίας τους. Οι ενότητες του ερωτηματολογίου μου ήταν η κλίση του ρήματος σήμερ, τα μέρη του σώματος, η βαθμή οικογένεια, σε ονόματα ζώων, φυτών. Γονοφουλιά με τον καλάθι. Που πουλούσε την πλώ. Πουλάω πυλό. Μάνα μέλος στη συνέχεια με τον πυλό για να δυναμώσουν τα μαλλιά. Πουλό. Πουλάω πυλό. Πουλό. Αφού τα αεροπλάνα τότε με το κλίν που πέταγε η διαφήμιση στα κλίν, στην γονοφουλιά δεν πετούσε. Και αυτή πλέον με τον πυλό λέει, τζάμπολε τα χαρτιά. Πέταγαν οι χαρτιά διαφημιστικά μέχρι το μαγκάζ και ξανά στον αεριά σου. Η γονοφουλιά του λέει πλέον με πουλό, άρχισε. Είχε 0 κατανάλωση. Το κλίν. Που είχε μέσα και τα παρπαζούδια τα ώρα. Εμένα από το κλίν με κέρδισε ο Άβαντας σαν καμπρό. Η Σοφούα απεκατεστάθη με θεμού, ενέβη λίγο. Άλλη καλά που πήρες μένα, σώθη. Άμα έπαιρνες... Πήγα και την έκανα καρτάδα για να τη ρίξω το 81 και με την αγγελική φωνή που είχα σκιάχτηκε το μουσκαρούδι και κουπάρτσι. Με μπέρδεψε με το τομοτρής του μουσκαρούδι. Την έκανα καρτάδα για να τη ρίξω τη Σοφούδα. Και πήρα και ζήληξα και τράχωμα τότε από τον πατέρα. Ναι, και από τότε που απεκατεστάθη με θυμού, μπορούσε να βάζει και χειρότερο να πω.